Πόσο εύκολο τώρα για μια γυναίκα, κυρία Μιλονάκη, να ακολουθήσει τη χειρουργική? Πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο γιατί εμποδίζεται, μιλάμε για την Ελλάδα, εμποδίζεται από τα πρώτα της βήματα η γυναίκα, από την αρχή όταν ξεκινήσει και κάνει ειδικότητα. Υπάρχουν χειρουργοί, καθηγητές, διευθυντές, οι οποίοι εκτιμούν και το γυναικείο φύλο και έτσι υπάρχει, αυτοί δίνουν μια κατεύθυνση ισορροπίας μεταξύ των ανδρών και των γυναικών. Είτε υπάρχει ακόμα ρατσισμός πάνω σε αυτό. Ναι, και εδώ ακόμα. Ότι δηλαδή... Όσο και να μην θέλουμε να το παραδεχτούμε, δυστυχώς υπάρχει. Το ζεις στην καθημερινότητα, στον τρόπο που σου συμπεριφέρονται, που σου μιλάνε. Μπορεί να μην θέλουν να το δείξουν να είναι εμφανέστατο, αλλά εσύ το αντιλαμβάνεις και το καταλαβαίνεις και σε τελική μπορεί να εμποδίσουν και κάποιον, μια γυναίκα, να προχωρήσει για να την εμποδίσουν και στην εκπαίδευσή της. Αρκετά. Δηλαδή πρέπει να πασχίσει αρκετά, να είναι ανταγωνιστρία μεγάλη. Γι' αυτό και πολλές φορές, όχι όλες, προκειμένου να αποκτήσεις τη γνώση, πρέπει να είσαι πολύ καλύτερη. Πρέπει να διαβάσεις πιο πολύ, να αποδείξεις ότι είσαι καλή για να σε παραδεχτούν και για να σε αποδεχτούν. Δυστυχώς ακόμη και σήμερα. Μου φαίνεται λίγο περίεργο, γιατί πίστευα ότι ίσα-ίσα τις γυναίκες προσέχουν περισσότερο. Γι' αυτό μου φαίνεται λίγο έτσι περίεργο. Ναι, όχι. Μάλιστα. Η γυναίκα θεωρείται πιο ιδανική, πιστεύετε, για τη φροντίδα του ασθενή, και αν ναι, γιατί? Για τη φροντίδα του ασθενή πιστεύω πως ναι, είναι η φύση της. Η γυναίκα ήταν η πρώτη που ήταν κοντά στον ασθενή στον πόλεμο, ήταν η πρώτη που ήταν στα χειρουργεία σαν μέα. Είναι η φύση της αυτή. Πιστεύω ότι υπάρχουν γυναίκες που είναι αρκετά καλές ως χειρουργίνες, υπάρχουν όμως και άντρες που είναι πολύ καλοί χειρουργοί. Αν κάποιος διαλέξει την χειρουργική ειδικότητα και αν είναι καλός στη χειρουργική ειδικότητα, είναι θέμα ανθρώπου και όχι φύλου. Αλλά η γυναίκα γενικά στον χώρο της υγείας ταιριάζει λίγο περισσότερο από τον άντρα. Είναι η ιδιοσυγκρασία της. Εσείς ξέρετε καλύτερα από μένα. Κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσής σας, εσείς σαν χειρουργός, αντιμετωπίσατε κάποια προβλήματα? Αρκετά θα έλεγα. Γι' αυτό και στο τρίτο έτος, αν θυμάμαι καλά, ή δεύτερο έτος ειδικότητας, πήγα στον διευθυντή μου και του είπα ότι μια δικαιολογία, ότι επειδή είμαστε πάρα πολύ ειδικευόμενοι, να μου δώσει τη δυνατότητα να κάνω ένα διάστημα ειδικότητας σαν ανταλλαγή με κάποιον άλλον συνάδελφο από το εξωτερικό και έτσι να πάω στο εξωτερικό, γιατί έβλεπα ότι υπήρχε πρόβλημα, είχα ένα αρκετό χρόνο στον ελλαδικό χώρο. Και ευτυχώς που ήταν μια πολύ καλή απόφασή μου αυτή και ευτυχώς που με άφησε να το κάνω και μάλιστα μετά από μένα φύγανε και πάρα πολλοί άλλοι ειδικευόμενοι στο εξωτερικό. Μετά το πέρα της εκπαίδευσής σας, αντιμετωπίσατε προβλήματα στην επαγγελματική αποκατάσταση? Εξαιρετικά πολλά, αλλά αυτό δεν είναι μόνο γιατί είμαι γυναίκα, που θα έλεγα ότι η προτεραιότητα σίγουρα έχει το αντρικό φύλο, αλλά και γιατί είμαστε πάρα πολλοί χειρουργοί σήμερα στην Ελλάδα. Είναι και θέμα ανεργίας. Και όσον αφορά τη γενική χειρουργική, το μεγαλύτερο ποσοστό ανεργίας στη χειρουργική είναι στους γενικούς χειρουργούς. Είμαστε αρκετά πολλοί. Όταν λέτε γενική χειρουργία, εννοείται ότι είναι χειρουργία για όλες τις... Ο γενικός χειρουργός ασχολείται με τις παθήσεις κοιλιακής χώρας, αρκετές φορές και με το μαστό και το θηροειδή. Πότε ξεκίνησε η λαμπαροσκοπική επέμβαση, κυρία Μιλονάκη, και πόσο βοηθάει τον ασθενή και τον γιατρό, και σε ποιες ασθένειες χρησιμοποιείται, σε ποια χειρουργία μάλλον? Σήμερα το 2014 με την λαμπαροσκοπική μέθοδο μπορούμε να χειρουργήσουμε όλες τις παθήσεις. Για την κοιλιακή χώρα μιλάμε, έτσι. Ξεκίνησε η πρώτη λαπαροσκοπική ήταν το 1987
Ήταν λαπαροσκοπική χολοκυστεκτομή, πραγματοποιήθηκε από κάποιον Γάλλο χειρουργό. Γενικά η λαπαροσκοπική ήταν μια πολύ μεγάλη επανάσταση τον 20ο αιώνα. Ήταν επανάσταση, όπως λέμε, την εποχή του 1800 το 1890 που ήταν η επανάσταση με τα αντιβιωτικά και με την αναισιολογική επιστήμη. Ήταν πολύ μεγάλη, ήταν πολύ περίεργο ένας χειρουργός παλιός να αντιληφθεί ή να πιστέψει ότι στο μέλλον θα χειρουργούσε ο νεότερος χειρουργός μέσω από μικρές τομούλες. Βασικά η τεχνική αυτή δεν αλλάζει τη χειρουργική πράξη, απλά είναι μια διαφορετική μέθοδος. Εμείς χειρουργούμε έξω από το σώμα του ανθρώπου, χρησιμοποιώντας μικρές τομές, βάζοντας κάποια σωληνάκια, μέσα από τον οποίο περνάμε τα εργαλεία μας, και ένα από τα 4 ή 5, που συνήθως χρησιμοποιούμε για τις μεγάλες επεμβάσεις, είναι μία τομή την οποία βάζουμε την οπτική μας ίνα και μπορούμε να δούμε το εσωτερικό της κοιλιακής χώρας μέσω ενός βίντεο. Η λαπαροσκοπική ήταν αποτέλεσμα της εξέλιξης της ανάπτυξης των βίντεο και της οπτικής ίνας. Χρησιμοποιήθηκε στην αρχή από γυναικολόγους και κάποια στιγμή ξεκίνησε ο Γάλλος χειρουργός, έκανε την πρώτη λαπαροσκοπική χολοκυστεκτομή και εδραιώθηκε με τα χρόνια. Τον ασθενή πώς το κάτι άλλο με ρωτήσατε. Είναι πολύ... Ναι. Τον ασθενή τον βοηθάει, είναι πολύ ωφέλιμη η τεχνική αυτή, γιατί οι τομές είναι πολύ μικρές και κάποιος νομίζει ότι έχει μόνο ως αποτέλεσμα καλό είναι το αποτέλεσμα το αισθητικό, αλλά είναι και το αποτέλεσμα το ότι ο ασθενής δεν πονάει πολύ, και όταν δεν πονάς πολύ σηκώνεσαι αμέσως από το κρεβάτι, κινητοποιείσαι. Η παραμονή στο νοσοκομείο μειώνεται κατά το 1/3. Κατά συνέπεια και η επιστροφή σου στη δουλειά είναι πολύ πιο γρήγορη, οπότε έχει και το κράτος όφελος οικονομικό, αν το πάρουμε και σε τελική. Έτσι. Έχουμε ωραία αποτελέσματα αισθητικά, αλλά κυρίως είναι ότι όλες οι επεμβάσεις που λέγονται minimal invasive, το αποτέλεσμα είναι ότι οι επιπλοκές τους μειώνουν, το ποσοστό των επιπλοκών είναι πολύ μικρότερο από ότι με την κλασική χειρουργική επέμβαση. Υπάρχει δηλαδή καταρχήν η λαπαροσκοπική γίνεται σε όλους, όταν εννοώ, εκεί που γίνεται σε όλους τους ασθενείς, ή σε κάποιους μπορεί να μην, ξέρω, κάποιος που έχει ζάχαρο, γίνεται ή όχι? Ναι, μπορούμε να κάνουμε. Πραγματοποιείται. Απλά υπάρχουν κάποιες κατηγορίες με πολύ βαριά πάσχοντες που έχουν πολύ βαριά προβλήματα αναπνευστικά, ίσως και καρδιολογικά, που να μην μπορεί να επιτραπεί. Μπορεί να πάνε στο κανονικό χειρουργείο. Εκεί κάνουμε την κλασική μέθοδο, η οποία επίσης είναι εξαίρετη, απλούστατον. Ναι, έχει μεγαλύτερες πιθανότητες επιπλοκών, λοιμόξεων και μετεχειρητικό άλγος, πολύ περισσότερο. Δηλαδή ταλαιπωρείται ο ασθενής περισσότερο. Ναι, ταλαιπωρείται. Αν έχεις πολύ έντονη την αίσθηση του πόνου μετά από το χειρουργείο, αναπνέεις λιγότερο. Έχεις λοιπόν μεγαλύτερες πιθανότητες να κάνεις μια λίμωξη αναπνευστικού. Δεν σηκώνεσαι αμέσως από το κρεβάτι. Μεγαλύτερες πιθανότητες λοιπόν να κάνεις εμβολή και πολλά άλλα, τα οποία είναι καλύτερα αποτελέσματα με την τεχνική αυτή, σαφώς. Τώρα θα θέλαμε